Στους λογαριασμούς τους θα μπορούν να βρουν από το πρωί της Μεγάλης Τρίτης 30 Μαρτίου τα χρήματά τους, η παραγωγή για τη συνδεδεμένη ενίσχυση στη βιομηχανική ντομάτα και το βαμβάκι. Η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί από τον ΟΠΕΚΕΠΕ, με αποτέλεσμα να βρίσκονται στους λογαριασμούς των αγροτών συνολικά 300 εκατομμύρια ευρώ. Από αυτά, ποσό 150 εκατομμυρίων ευρώ αφορά το βαμβάκι, 10 εκατομμύρια ευρώ τη βιομηχανική ντομάτα και τα υπόλοιπα χρήματα αφορούν ό,τι απέμεινε από τις πληρωμές της ενιαίας ενίσχυσης. Το θέμα της προέλευσης των αγροτικών προϊόντων, το οποίο απασχολεί ιδιαίτερα την Ελλάδα αλλά και άλλα κράτη-μέλη, τέθηκε στο τραπέζι του Συμβουλίου Γεωργίας που πραγματοποιήθηκε στις Βρυξέλλες στις 29 Μαρτίου. Το ζήτημα θεωρείται σημαντικό για τη διαφάνεια της αγοράς τροφίμων και για το λόγο αυτό οι 27 κάλεσαν την Επιτροπή να ανοίξει διεξοδικό διάλογο για το θέμα εν ώψη και της επικείμενης τροποποίησης του κανονισμού για τη σήμανση των τροφίμων. Παρατείνεται μέχρι τις 31 Μαΐου ο χρόνος υποβολής της φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας για τους αγρότες, τους επιχειρηματίες και τους επαγγελματίες που επιθυμούν να αξιοποιήσουν τις διατάξεις του νόμου 3816/2010 για τη ρύθμιση επιχειρηματικών επαγγελματικών οφειλών προς τα πιστωτικά ιδρύματα. Από 6 μέχρι 15 Απριλίου θα καταβάλει ο ΓΑΣ σε 430.151 οικογένειες τα οικογενειακά πολυτεχνικά επιδόματα, όπως το επίδομα τρίτου παιδιού, πολυτεχνικό επίδομα, πολυτεχνικό επίδομα τρίτεκνης οικογένειας, ισόβιες συντάξεις και εφάπαξ παροχή 2.000 ευρώ του δευτέρου τριμήνου 2010. Η συνολική δαπάνη για τις πληρωμές αυτές ανέρχεται σε 131.837.458,81 ευρώ. Τις δυνατότητες ανάπτυξης καλλιεργειών βιολογικού βαμβακιού, σουσαμιού, λιναριού και λυκίσκου στον κάμπο του νομού Καρδίτσας αναδεικνύει η εργασία του επίκουρου καθηγητή του Γεωπονικού Ινστιτούτου Αθηνών, Δημήτριου Μπιλάλη και της Σωτηρίας Πατσιαλή, γεωπόνου, υποψήφιου διδάκτορα του Πανεπιστημίου. Το βιολογικό βαμβάκι, αναφέρουν οι ερευνητές, κερδίζει συνεχώς χώρο στην αγορά βάμβακος και η αγορά του αναπτύσσεται με πολύ γρηγόρους ρυθμούς. Οι συνθήκες δε που επικρατούν στον νομό Καρδίτσας τον καθιστούν κατάλληλο για την καλλιέργεια του βαμβακιού, γεγονός το οποίο τον κάνει έναν από τους κύριους νομούς παραγωγής του στην Ελλάδα.